Πάντα δύσκολο να μιλάς με τον προπονητή της ομάδας που έχασε στο πεπτοτελικό. Κάθε χρόνο έχουμε έναν προπονητή σε αυτή τη δύσκολη θέση. Coach πέρσι ίσως στην ακριβώς αντίθετη πλευρά. Τώρα δέχτηκε στην ήττα και πώς τη δεχτήκατε με πολύ δύσκολο τρόπο. Πες μας, coach, έτσι ένα πρώτο απολογισμό για την χρονιά, για αυτή την ομάδα η οποία έφτασε στο shoot πριν από τον τίτλο. Καταρχήν να δώσω συγχαρητήρια στον Κεραυνό για την κατακτήση του προαθλήματος και του κυπέλλου. Η δική μας ομάδα νομίζω αδικήσαμε τους εαυτούς μας. Ήμασταν η πιο σταθερή ομάδα σε όλη τη διάρκεια του προαθλήματος. Τερματίσαμε στην πρώτη θέση, είχαμε το πλεονέκτημα. Φτάσαμε στο Game 5 τώρα. Τι να πω, άμα χάνουμε και 17 βολές σε ένα παιχνίδι που κρίνεται στην παράταση και με τόσο κλειστό σκορ, είναι ένα σημείο που αναφοράς. Να δώσω να πω ένα μεγάλο συγγνώμη στον κόσμο που ήταν σήμερα εδώ και μας στήριξε. Αυτά. Coach, έτσι πες μας για την ομάδα σου, για τους παίχτες σου, οι οποίοι ήσασταν μαζί όλη τη χρονιά, κάνατε πάρα πολλά φέτος, έτσι ένα τελικό σχόλιο για τους παίχτες της ομάδας σου. Εντάξει, οι παίχτες μου, είμαι περήφανος για τους παίχτες μου, παλέψανε, είχα και με δόντια, αλλά στο τέλος δεν τα καταφέραμε, αυτά έχει ο αθλητισμός, υπάρχουν οι ήττες, οι νίκες, οι χαρές, οι λύπες, οι αποδεύσεις, είναι όλα μέσα στο παιχνίδι. Ωραία, coach, ευχαριστώ πολύ, ας αφήσουμε να πάει στην απονομή.